Γεια σας παιδιά, είστε στο κανάλι Ελενάκη Χέλεν και είμαι η Ελένη. Ναι, τώρα θα λέτε Παναγία μου και Χριστέ μου, από πότε βγάζει βίντεο αυτή τόσο νωρίς? Ναι, Από σήμερα. Ναι, κάτι μου ήρθε και είπα να βγάλω βίντεο. Anyway, σήμερα είμαι μαζί με την Μαρίνα Σάτι. Ναι, και την Σταυγούλα. Σταυρούλα Αυγουλάτσια. Αυγουλάτσα τηγανιτάτσα. Και με την Ελενάκη κατά Παύλα Χέλεν. Εγγραφή. Εγγραφή και like στο σημείο. Τέλος πάντων. Ναι, λοιπόν, πρωτού ξεκινήσω, θέλω να πω να κάνετε όλοι subscribe στον John κατά Παύλα Minecraft 20. Είναι φίλος YouTuber, έχουμε κάνει πολλές φορές συνεργασία και πηγαίνετε τώρα όλοι κάντε subscribe. Μισό λεπτό και να σας γράψω εδώ πέρα το ονοματάκι του. John. Τώρα εγώ το γράφω με κεφαλαία, είναι με μικρά κανονικά. Κάτω Παύλα. Ναι, τώρα μην το Minecraft. Τέλος πάντων. Ξέρετε πώς γράφετε Ναι. το Minecraft, πιστεύω. 20. Ωραία. Αυτό. Όχι, τέλος πάντων. Κάντε subscribe. Ωραία. Μόλις είδατε τα γράμματα Γιατί της Ελένης, δεν λέμε Γιατί είναι φίλος μας, τέλος πάντων, από το σχολείο, συμμαθητής μας. Και αυτό που θέλουμε να σας πούμε είναι κανονικά το concept βίντεο, αλλά... Ναι, Ας το πει καλύτερα η Ελένη, ξέρετε. η Ελένης, δεν λέμε επίθετο. Τέλος πάντων, πάμε να το πω εγώ. Λοιπόν, τώρα σήμερα θα κάνουμε το παιδί με τα μαγικά μαλλιά. Δεν ξέρω κι εγώ. Ναι, το παιδί με τα μαγικά μαλλιά, τέλος πάντων. Ναι, είναι νομίζω. Όχι ακριβώς μαγικά μαλλιά, αλλά καταλαβαίνετε τι είναι. Σχετικά μαγικά. Θα δείτε. Δείτε το βίντεο και θα Θα καταλάβετε. δείτε στην πορεία του Τέλος βίντεο. πάντων, πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Πάμε. Βοήθεια, γεννάω. Άντρα, βοήθεια, τι κοιτάς εκεί. Ελάτε κύρια μου λίγο κάμα. Δεν μπορώ. Να το πρώτο, πάμε για το δεύτερο κυρία μου. Έχει και δεύτερο. Πάμε. Βοήθεια. Να το και το άλλο, τελειώσαμε. Συγχαρητήρια! Γεννήσατε δύο μωρά! Παπά, δεν το πιστεύω, είναι τα πιο όμορφα πλάσματα που έχω δει στον κόσμο. Είναι τόσο γλυκούλια. Ναι. Δεν το πιστεύω, Στο έχω δύο μεταξύ, μικρά. στο μεταξύ άλλη μόλις γέννησε και σηκώνεται. Anyway. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Ναι, είναι τόσο γλυκούλια, Ναι, τα λατρεύω. Δώστε τα μου στην αγκαλίτσα μου. Κύριε άντρα αυτής της κυρίας, τι λέτε? Ναι, είναι πολύ γλυκά, δεν το είδε καν, αλλά ναι. Άντε, πού είναι η μπύρα μου, ρε Μίτσο. Σούπα, θα τη φέρω μετά! Εντάξει. Ωραία, μπείτε λίγο εκεί πέρα, ξεχωριστείτε και θα πρέπει να πληρώσετε αύριο το πρωί για να φύγετε. φυσικά, εσύ. Άντρα, πάμε να φύγουμε. Είπε και καλά ότι εσύ θα πληρώσεις. Μην ανησυχείς. Δεν έχεις. Άντρα, μην ανησυχείς. Θα πληρώσω. Δεν θα πληρώσουμε τα λεφτά. Είπε και καλά ότι θα τα πληρώσεις εσύ. Αλλά δεν έχεις φράγκο. Άντε, πάμε να φύγουμε. Ναι, πάμε, κοπάνα. Άντε, πάμε να φύγουμε. Πω, τέλεια. Επιτέλους φτάσαμε σπίτι. Άντρα. Τι έγινε? Γιατί το ένα παιδί έχει πράσινα μαλλιά. Μάλλον θα είναι, πώς το λένε, το φυσικό, επειδή η τώρα γεννήθηκε και μάλλον βγήκε και λίγο εμετός. Πω, αυτό το πρασινίδικο σλατίνιδικο είναι πάρα πολύ χάλια, ιδία. Έχεις δίκιο. Φύγε μακριά μου. Αχ, αυτό το παιδί είναι πανέμορφο. Το λατρεύω. Ναι. Με τσαμπέλο! Τώρα ρε Γιάννη! Μπάμπι με λένε! Καλά! Αυτή την Μερικά χρόνια μετά. Καλημέρα, αγαπουλινάκι μου. Έλα, ξύπνα. Καλημέρα μαμά. Μαμά, Ναι. πού είναι ο μπαμπάς? Ο μπαμπάς κοιμάται, αγάπη μου. Πάλι ξενύχτησε με την πύρα. Έτσι, στο μπαράκι εδώ δίπλα. Θα του βάλω τιμωρή να μην ξαναπάει εκεί, αλλιώς θα φάει παντόφλα. Έλα, για σένα μόνο, για σένα. Μαμά, θέλω να του πω κάτι. Άντε, πήγαινε ξύπνα τον. Τι θες! Έλα! Καλημέρα! Καλημέρα. Μπορείς να μου διαβάσεις μια ιστορία? Ιστορία, μόλις ξύπνησες. Ναι, μπορείς. Καλά.
Εσύ θα μου φέρεις μπύρα. Ναι. Άντε, θα σου δει όσους θες. Όσους θες, αγάπη μου. Και ο πρίγκιπας έζησε τέλεια με την πριγκίπισσα. Και αυτή ζησε καλά και εμείς καλύτερα. Σίγουρα τώρα. Αχ, τώρα πάω να δω το σαλεγκαρένιο παιδί. Άντε μωρέ, ξύπνα, πήγε 12. Μαμά, γιατί με ξύπνησες? Είναι Σάββατο. Και δεν θα κοιμάσαι όσο το μεσημέρι. Ξέρεις ότι πρέπει να σκουπίσεις και όλο το σπίτι. Δεν είμαι εγώ η δούλα να τα κάνω όλα. Πρέπει και να σφουγγαρίσεις και όλα τέλος πάντων. Έχεις πολλές δουλειές να κάνεις. Από το πρωί πρέπει να ξυπνάς όπως εγώ. Αχ, πρέπει να κουράζομαι εδώ μέσα. Άντε, στρώσου. Εντάξει, Μανουλίτσα. Πού είναι η σφουγγαρίστρα? Σφουγγαρίστρα. Άντε, άντρα. Τι να κάνω. Hey! Αδροξυλάνθη! Γεια σου, Χρυσάνθη. Δεν με λένε Χρυσάνθη, με λένε Φωτεινή! Είμαι η ίδια σου η αδελφή, τι λες? Συγγνώμη, Φωτεινή. Τώρα πάρε τη σφουγγαρίστρα και σφουγγάρισε το δωμάτιό μου! Έλα, πατ! Εκεί! Εντάξει. Σφουγγάριζε, να σε βλέπω! Φωτεινή. Τι? Μήπως μπορείς να μου δώσεις λίγο από αυτό να πιω? Ναι, φυσικά, αφού πρώτα το μαζέψεις! Εντάξει, το μάζεψα. Το φάγε. Έλα. Ευχαριστώ! Τώρα φύγε, σφουγγάρισε όλο το σπίτι. Ποιο να σφουγγαρίσω πρώτα? Το μπάνιο! Πρέπει να μην δούλα εδώ μέσα. Τι είπες? Τίποτα, Φωτεινή, τίποτα. Δεν φτάνει που σε προστατεύουμε από αυτά τα κολομαλιά που έχεις. Όλοι άμα ήξεραν για τα μαλλιά σου θα σε κορόιδευαν, το ξέρεις. Ναι, Φωτεινή. Και επίσης μη με λες Φωτεινή, να με λες αφεντικό. Ναι, αφού είσαι η αδερφή μου. Δεν με νοιάζει, φύγε, σφουγγάριζε. Και θα με λες αφεντικό, εντάξει. Εννοούσε το αφεντικό. Μπράβο, Φωτεινή, σφουγγάριζε. έγινε κάτι που σε στεναχώρησε. Όχι μαμακουλίτσα μου, σε αγαπώ που σε αγαπώ τόσο πολύ. Αχ, νόμιζα ότι η αδερφή σου σε θύμωσε γιατί κάνει πολλές βλακές σήμερα. Πω. Φωτεινή, είσαι το πιο όμορφο παιδί του κόσμου και το ξέρεις έτσι. Ναι μαμάκα, θέλω να πάμε στο Αλούφαν Πάρκ. Όποτε θες θα πάμε. Θέλεις σήμερα να πάρουμε και βάφλα. Λατρεύω τις βάφλες. Αλλά χωρίς την αφροξυλάνθη. Φυσικά, ούτως ή άλλως δεν θα την έπαιρνα. Μαμά, ξέρεις πως λατρεύω τις βάφλες. Και τι με νοιάζει. Εμένα με νοιάζει να είναι καλά η αδερφή σου. Ναι. Δεν φτάνει που σε προστατεύουμε με αυτά τα χάλια βλαμμένα μαλλιά. Πρέπει τώρα να κάθεσαι τώρα και να... Πώς το λένε, να πρέπει να τα κάνουμε όλα σε σένα. Άντε φύγε! Αμάν! Σ' έπαιξες πλέον. Άντε, άντρα, θα πάμε στο Elephant Park. Θα έχει μπύρα! Θα δούμε. Αν έχει μπύρα, θα περάσω ακόμη καλύτερα. Να μπορεί να δώσω και λίγο στην κορούλα μου. Θέλει. Ναι. Άντε, θα περάσουμε καλά. Δεν γίνεται, πρέπει κατά κάποιο τρόπο να φύγω εδώ για να περάσω απαρατήρητη με αυτά τα μαλλιά. Τέλος πάντων, τώρα θα πάω να παίξω αυτά τα παλιοπαιχνίδια της Φωτεινής, όπως και να τη λένε, για να ξεχαστώ και να κλάψω τη μοίρα μου. 18 ώρες μετά. Ψατσεμάθησα, παιδί μου. Πολύ πλάκα είχε. Μιλάμε, γλάντε. Πόπα μου. Χαίρομαι που σ' άρεσε, αγάπη μου. Μωρέ, ρε τώρα άλλο λίγο να πηγαίνουμε εκεί να μεθύσουμε λίγο ακόμη. Τι είναι τώρα πήρα, τίποτα φάρμακο είναι. Ναι. Τι γίνεται εδώ πέρα. Φύγε από εδώ πέρα, σλατινομαλιά. Συγγνώμη, πες τα βιντεοπαιχνίδια της. Τόσο, μην το πόησε. Πώς τολμάς. Είναι δικά της, να πας δικά σου. Επίσης αύριο έχει σχολείο. Άντε ύπνο. Κοιμήσου.
Έλα, αγάπη μου. Πάμε. Μπορεί να έχει μείνει λίγο. Έλα, αγάπη μου, κοιμήσου. Α, εντάξει. Εντάξει, Δεν μαμάκα. θα πιω μόνος μου. Εντάξει. Καληνύχτα, αγάπη μου. Μήπως θέλεις να σου διαβάσουμε βιβλίο? Όχι, εντάξει. Οκ, έλα, καληνύχτα. Το πρωί. Έλα, γυναίκα. Μέρα, έλα, ξύπνηση. Δεν μπορώ. Άσε με να Πάω να ξυπνήσω την αγάπη μου και το άλλο το κολόπεδο. Άντε, πάμε. Αγάπη μου. Ναι, μαμά. Έχουμε σχολείο. Ναι. Στις φίλους σου. Πάμε. Εντάξει, μαμά. Τέλεια. Να πάρω την πυρίτσα του μπαμπά. Φυσικά, αλλά δεν ξέρω αν επιτρέπετε. Πιάστε λίγο εδώ, εντάξει. Εντάξει, μου δίνει δύναμη. Ναι, άμα σ' αρέσει. Να πάρω και τη σοκολάτα να τη φάω. Τη σοκολάτα νομίζω ότι την επιτρέπω. Α, την έφαγες. Είσαι μικρή Τσιζάριο, τι γλυκούλα που είσαι, μωρέ. Έλα, κάτσε εδώ πέρα και θα πάω να ξυπνήσω την άλλη. Αμάν. Άντε, ξέπνα πλέον. Αργείς. Καλημέρα, μαμάκα. Τι μαμάκα, μωρέ, άντε, βάλ το σκούφο σου. Μαμάκα, θέλω να σου πω κάτι. Τι είναι? Μαμά, δεν θέλω να φορέσω σήμερα το σκούφο. Θέλω οι άνθρωποι, οι άλλοι, να δουν τα υπέροχα μαλλιά. Με τίποτα. Αυτό το θεωρείς υπέροχο. Είναι τόσο χάλια. Όλοι θα σκοροϊδεύουν. Δεν καταλαβαίνεις ότι το κάνουμε για το καλό σου. Άντε βάλ το σκούφο σου. Καλά, μαμά. Μαμά, όμως θέλω επιτέλους οι άνθρωποι να δουν το αληθινό χρώμα των μαλλιών μου. Όχι, ποτέ δεν θα γίνει, σου είπα. Σταμάτα πλέον να μιλάς γι' αυτό. Άντε. Σε παρακαλώ, μαμά. Σου είπα όχι. Εντάξει. Ελάτε, αγάπη μου, πες μου, φάτε πρωινό. Άντε, είσαι τόσο σήμερα. Μία τουρτίτα για την αγαπημένη μου κορούλα. Είναι πετανάσιμο. Ευχαριστώ, μαμά. Ναι, το ξέρω. Έλα, και εσύ να φας τα δημητριακά σου, είσαι πολύ τυχερή. Άντε, πάτε. Δημητριακά σοβαρά. Είμαι τόσο χαρούμενη. Πρώτη φορά μου δίνεις κάτι να φάω. Καλύτερα να είσαι, εντάξει, τέλος πάντων. Άντε, τώρα ετοιμάσου εσύ, όσο η αδερφή σου να φάει την ωραία της τουρτίτσα. Τα δημητριακά. Την έφαγα. Α, εντάξει, ετοιμάσου και εσύ, αγαπούλα μου. Είστε έτοιμες? Ναι. Άντε, πάμε. Άντε, έλα, πάμε. Αντίο, αγαπούλινα μου. Να ξέρεις, σε αγαπώ πολύ. Η μαμά θα έρθει σύντομα. Γεια σας, κυρία Ναυσικά. Γεια σου, αγάπη μου. Γεια σου. Γεια σας, κυρία Ναυσικά. Γεια σου και σε σένα, αγάπη μου. Ελάτε, παιδιά. Πηγαίνετε να παίξετε. Έλα να παίξουμε μαζί, Φωτεινή. Όχι, με τίποτα, σε μισοφύγε από τα μάτια μου. Εγώ θα πάω να παίξω με τα παιδιά του νηπιαγωγείου που με συμπαθούν. Σωστά, παιδιά? Ναι! Και εσύ είσαι πανάσχημη με αυτά τα σκούφα. Συγγνώμη, πνίγηκα. Ναι, καλά λέει, γουλήσε. Επίθεση, πάμε παιδιά. Δεν γίνεται εκεί πέρα. Έχω μια ιδέα, παιδιά, ακούστε. Εντάξει, Φωτεινή, πήγαινε εσύ. Εντάξει, πάω εγώ. Γεια σου, αδερφούλα. Γεια σου, αδερφούλα. Ήρθες να παίξουμε επιτέλους μαζί? Ναι, ζωγραφίζεις, μπορώ να δω. Ναι, πάρε, ορίστε. Γουάου, είναι τόσο χάλια. Η ζωγραφιά μου. Ναι, καλά, μπορώ να τη ξεδιπλάσω. Όχι. Όχι τόσο γρήγορα. Όχι. Κάτσε να τραβήξω το καζανάκι. Ναι. Η ζωγραφιά μου, γιατί το έκανες αυτό, Φωτεινή? Έτσι. Φύγε χαμένη. Ελάτε, παιδιά, να παίξουμε. Ναι. Μετά το σχολείο. Λε. Έχω μια ιδέα. Κυρία μου, ήρθα για να παραλάβω τη Φωτεινή. Δεν είστε εκεί η μαμά της και της Ανθροξυλάνθης? Όχι, φυσικά, όχι. Οκ, θα την πάρω. Έλα, Φωτεινούλα.
έρχομαι. Ορίστε. Α, έλα Φωτεινούλα, πάμε. Έλα, μαμά. Μαμά. Πού είναι η αφροξυλάνθη? Θα την πάρουμε, εγώ να τέλειωσα. Πάμε να φύγουμε γρήγορα. Τι γίνεται, πού πήγαν όλοι? Φωτεινή, Λουκά, κυρία Ναυσικά. Ναι. Πού πήγανε? Αγάπη μου, δεν έχει έρθει η μαμά σου, απλώς ήρθε η μαμά Σίγουρα. του Λουκά, ήρθε η μαμά της Αγγελικής και ήρθε και η μαμά της Φωτεινής να την πάρει. Και η δικιά σου δεν έχει έρθει. Μα η μαμά της Φωτεινή είναι η αδερφή μου. Έλα, σταμάτα τα ψεματάκια. Έλα, πήγαινε τώρα, κάτσε μέσα. Δυστυχώς, αγάπη μου, θέλω να μου πεις τον αριθμό του τηλεφώνου της μαμάς σου για να την πάρω. 6-9. Ωραία, την παίρνω. Αγάπη μου, δεν λέει ότι δεν είναι η μαμά σου. Λυπάμαι, αλλά σου έχω πολύ κακά. Δυστυχώς, επειδή δεν βρίσκουμε ποια είναι η μαμάκα σου, θα πρέπει να πεις για υιοθεσία. Όχι, αδεσία. Λυπάμαι, αγάπη μου. Ραν! Περίμενε! Πάμε για μια σκηνή απόλυτου κυνηγητού. Ραν! Περίμενε! Όχι, ένα νεράκι θα δω. Τι έχεις, κοριτσάκι? Τραπέτευσα από τον υπηαγωγείο. Μα γιατί? Γιατί θέλω να με βάλουν για υιοθεσία. Μάλλον γιατί όμως, αφού η μαμά σου θα πρέπει να έχει έρθει. Γιατί η μάνα μου πήρε την πρώτη κόρη και εμένα με άφησε. Ποια πρώτη κόρη, ρε, δίδυμα είναι. Anyway, συνεχίζουμε. Πω, αυτό είναι τρομερό. Έλα εδώ μαζί μου, μπορώ να σε πάρω λίγο μαζί μου να σου δώσω λίγο μερικά πράγματα που θα χρειαστείς σίγουρα, γιατί δεν μπορείς να επιβιώσεις και έτσι. Άντε, έλα, να σε πάρω στο σπίτι μου, μπορούμε? Έλα, πάμε. Πάμε! Να, αυτό είναι το σπίτι μου, μικρό αλλά άνετο. Έχω ήδη ένα κρεβατάκι για σένα. Μην ανησυχείς, δεν θα πέσει στο δικό μου το κρεβατάκι. Τι πολυτέλεια. Βγάλε το σκουφάκι σου, παρακαλώ, δεν χρειάζεται. Όχι, δεν θέλω. Μα γιατί, γλυκιά μου, όλα καλά. Και να μην έχεις μαλλιά, δεν πειράζει. Όχι, γι' αυτό δεν το βγάζω. Στο βγάζω. Όχι, έχω καρκίνο. Μα τι υπέροχα μαλάκια είναι αυτά. Wow. Τι σπάνιο χρώμα είναι αυτό. Δεν το έχω ξαναδεί ποτέ μου. Το σκατουλί. Βασικά αυτό είναι αμετή. Δεν είναι αμετή, είναι τέλειο. Γιατί είμαι τόσο ευτυχισμένη που κάποιος μου λέει ότι έχω τέλεια μαλλιά. Μα γιατί να μην στο λένε, αφού έχεις υπέροχα μαλλιά. Είναι τόσο σπάνια και wow, το χρώμα είναι απίστευτο. Η μαμά μου παλιότερα και σήμερα λέει ότι το χρώμα μου είναι χάλια και πρέπει να το καλύπτω, γιατί αλλιώς θα με κοροϊδεύουν οι άλλοι. Δεν καταλαβαίνω γιατί το λέει. Από ό,τι φαίνεται η μαμά σου δεν είναι τόσο καλή, χωρίς παρεξήγηση. Γιατί δεν τα χτενίζεις. Θα πρέπει να είναι καλοκτενισμένα με τέτοια σπάνια μαλλιά. Μάλλον είναι επειδή το καλύπτει ο σκούφος και ναι. Καταλαβαίνω, η μαμά σου. Έλα, μικρή μου. Μην ανησυχείς. Άντε, μήπως νηστάζεις? Λιγάκι. Έλα, άμα είναι... Όχι στο δικό μου κρεβάτι! Σίγουρα! Την επόμενη μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Μήπως μπορείς να μου πεις σε ποιο σχολείο πας, να σε πάω, ξέρω εγώ? Δεν ξέρω. Μετά από λίγες ώρες. Αχ, εύχομαι τόσο πολύ να έχω ένα κατοικίδι αυτή τη στιγμή. Πάπι! Αμιτζή! Μπορεί τα μαλλιά μου να είναι όντως ωραία, να έχουν μαγικές δυνάμεις. Ακούω τα βιέσματα. Όχι κυρία. Πώς βρέθηκε αυτό? Της εξήγησε τα πάντα. Wow, αυτό δεν το έχω ξαναδεί ποτέ μου. Τα μαλλιά σου είναι όντως τέλεια, μικρή. Δεν λέω ότι δεν ήταν ωραία, αλλά κάτι άσχετο. Τώρα είναι τέλεια. Κάτι άσχετο. Να τον ονομάσουμε Πόρδι ή Σκότι? Πόρδι!
Ωραία. Γεια σου, Πόρδη. Μετά από πολλά χρόνια. Μανί. Τώρα είναι τόσο ωραία τα μαλλιά μου. Και τις αρέσει τόσο πολύ. Αχ, είναι πλούσια. Μανί. Αχ, το όνειρο μου εκπληρώθηκε. Αχ, εκπληρώθηκε το όνειρό μου. Αχ, είμαι τόσο ευτυχισμένη που ο κόσμος αγαπάει τα μαλλιά μου και δεν τα μισεί. Πω ρε άντρα, αμάν πλέον. Με τόσες μπύρες φτωχύναμε. Μπύρα. Αμάν ρε μπαμπά και εσύ με την πύρα. Χαλάρωσε λίγο. Παιδιά, αυτό το σπίτι φαίνεται πολύ πλούσιο. Θέλετε να το ληστέψουμε? Ναι, να πάμε και καλά να τις τενέψουμε και θα πάρουμε όλο το πορτοφόλι. Όχι ρε, να τους χτυπήσουμε, να τους πούμε να μπούμε μέσα και εκεί πέρα που είναι έξω να το πάρουμε όλα. Έτσι και ένα δίκιο, άντε πάμε. Μπαμπά θα έρθεις? Για μπύρες τα πάντα. Πάμε. Τι πάω εγώ, κάντε άκρη γονείς. Παίξτε το έτσι καημένοι. Έτσι μπράβο χτυπάω. Τουκ. Α, χτύπησε το κουδούνι. Οκ, πάω να ανοίξω. Ωραία, ποιος είναι? Μαμά. Αβραξελάνθη! Αχ, αγάπη μου, έλα πίσω. Σε πεθυμίσαμε, ήρθαμε να σε βρούμε. Σε αγαπάμε, έλα εδώ. Ναι, την πήρα, αγαπάμε. Εννοώ, εσένα αγαπάμε. Έλα, σε αγαπάμε, μας έλειψες. Ζήτα συγγνώμη, έλα μαζί μας. Έλα, Αβραξελάνθη, έλα. Όχι, εμένα με θέλετε μόνο για τα χρήματά μου. Δεν θα δεκτώ ποτέ. Έλα τώρα, αδελφούλα. Ξέρεις τώρα ότι σε αγαπάμε. Κάτσε λίγο. Αγάπη μου. Αδελφούλα, με βλέπεις, έχουμε γίνει φτωχοί. Ποτέ δεν αγαπούσες την αδελφούλα σου έτσι. Το 1 ευρώ δώσε μου. Όχι. Έλα μωρέ για μένα πήρα τώρα. Θα σου δώσω λίγο από τη δικιά μου. Να, έλα πιες μια μόνο γουλίτσα. Έλα τι κάνεις την πύρα μου. Έχω αλλεργία στην πύρα. Χιάστηκα. Έλα αδελφούλα, έστω να μας βάλεις μέσα. Καλά, εντάξει. Μπορείτε να μπείτε μέσα τουλάχιστον για μια νύχτα. Ναι, ευχαριστώ αδελφούλα. Έλα, σε ευχαριστώ καρδούλα μου που μας αγαπάς και μας σέβεσαι. Πω, τι είναι όλα αυτά τα... Oh my god. Με αυτά τα λεφτά μπορώ να πάρω 500.000 κιλά μπύρα. Ναι μπαμπά, κι εγώ μπορώ να πάρω 1.000.000 πράγματα που παίρνω. Παιδιά, άκουσα κάτι για μπύρα. Όχι βρε αδελφούλα πατέρας, μου. μωρέ, ήταν ο Ναι, αυτός πατέρας. που είναι θυσμένος με τις μπύρες, έτσι τον ξέρεις. Ναι. Εάν θέλετε, ξαπλώστε και στο κρεβάτι. Καθίστε και στο καναπέ. Εγώ θα πάω λίγο στο μπάνιο. Τώρα που έφυγε επιτέλους θα πάμε να πάρουμε όλα τα λεφτά. Μπύρα μωρέ τώρα τι λέτε. Μπύρα. Μα αυτά μπορούμε να Κάτσε αγοράσουμε μπαμπά. μπύρα. Ναι. Ελάτε, λοιπόν. Ναι, τα παίρνουμε. Περιμένετε. Όλα. Θα πάρω πρώτα μια βαλίτσα. Για αρχή θα πάρω 2 βαλίτσες. Χίλιες μπύρες για μένα. Πάμε, θα πιάσω. Θα πάρω πρώτα Έλα, φέρει και το χρυσό. το χρυσό. Έλα, κλείσε. Και τα άλλα, Τα άλλα θα τα πάρουμε μετά. Λοιπόν, μπαμπά, πάρε αυτά τα κουτιά έξω. Ναι, πάω. Μπύρες! Ωραία, πάμε να πάρουμε και τα υπόλοιπα τώρα. Κάτσε, πας να φέρεις λίγα ακόμα κουτιά. Εντάξει. Άντε, έλα, βάλτε τα. Πάμε, βάλτε. Έλα, μπαμπά. Έλα. Μαμά, βάλε. Ακόμη κι εγώ κάνω συσία, το είδες. Μπράβο, μπαμπά. Βάλτε. Έλα, χωράνε ακόμα. Λίγο ακόμα. Ναι. Έλα. Για τις μπύρες τα πάντα. Ναι, αλλά εγώ δεν τα θέλω για τις μπύρες, τέλος πάντων. Έτοιμα, γρήγορα. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Όχι, θα το κοιτάξω. Έλα. Ωραία, πάμε. Γρήγορα. Τρέχα. Φορτώστε τα πακέτα και φύγαμε. Αχ, τι ανακουφιστικό. Έκανε και ένα μικρό ντους. Μαμά, μπαμπά. Πού είναι τα λεφτά μου, μπαμπά. Αδερφή, Φωτεινή. Πού είναι? Έχω μια ιδέα. Εύχομαι ο μπαμπάς μου και η μαμά μου και η αδερφή μου να έρθουν εδώ. Τρέχα. Πώς ήρθαμε εδώ πέρα. Τι κάνουμε εδώ, οι μπύρες.
μέσα σε αυτά τα υπέροχα σεντούκια. Φωτεινή, μαμά και μπαμπά. Τίποτα μωρέ, κάτι δικά μας να φύγουμε. Μπύρες. Ναι, μπύρες πάμε να Α, φύγουμε. μπύρες, για φέρε μου ένα κουτί, Πάμε να μαμά. φύγω γρήγορα. Παγώστε! Εύχομαι να παγώσουν. Όχι, δεν μπορώ να κάνω εδώ. Ωραία. Φέρε μου το κουτί, μαμά. Όχι. Εύχομαι να μου Έχω μια τέλεια ιδέα. Εύχομαι να μου δώσετε και οι δύο τα κουτιά. Και ο μπαμπάς την πύρα. Όχι. Νιονκ. Οπ, τα κουτιά. Ωραία. Οπ, τα κουτιά. Και η μπύρα. Αυτό δεν το θέλω. Συγγνώμη, μπαμπά, το πετάω. Θα την πλήρωσα. Εύχομαι να ήταν εδώ στην αστυνομία. Ψηλά τα χέρια! Συλλαμβάνεστε όλοι σας! Όχι! Θα μου το πληρώσεις! Θα μου το πληρώσεις! Έχει μπύρες εκεί. Έχει! Ω, ναι, πηγαίνω, έλα, πάρε με. Ωραία φέρνεσαι, όμορφη. Άντε, Πάμε! Όχι! Θα μου το πληρώσεις, αδελφή! Ναι, ξέχασα. Για να το πόσο μου έκλεψαν. Καλά, αυτοί μου έκλεψαν την μισή περιουσία μου. Έλα, Χριστέ και Παναγία, πρέπει να τα... Αχ, η ζωή μου ολοκληρώθηκε. Είμαι τόσο ευτυχισμένη. Ξέχασα και ξέχασα ο μπαμπάς και την πήρα το εδώ. Οπότε ζωή ελεύθερη. Ας την πιω κιόλας για να μην πάει χαμένη. Πώς θα πήρα αυτό το πράγμα, είναι σαν whisky. Αχ, επιτέλους η ζωή μου είναι και πάλι ευτυχισμένη. Θα σκάσω και πάλι. Τέλος πάντων είναι γενικά ευτυχισμένη. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή και πατήστε το like. Και από εμάς, bye bye guys. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φτάσαμε 1000 subs. Το έχω πει στο προηγούμενο βίντεο αυτό. Το ξέρω, αλλά δεν το είπα εγώ. Και ξέρετε ότι ακόμη και για τους 700 έκανα λόγο. Σας ευχαριστώ. Δεν φτάνει στα βρούλια. Ναι. Φτάνει. Anyway, γεια σας!